Θέλω λίγα επίδραση. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα χέρι ψηλά. Σηκώνουμε ένα χέρι ψηλά. Χαιρετάμε, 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 παιδιά. Χαιρετάμε, παιδιά. Πείτε πείτε Λοιπόν, για να δω, ήρθα εδώ πέρα. Θέλω απλώς να χορέψω στο ρυθμό. Δεσπά, λέει μπλούζα στους ερώτημοι. Λέει δεσπά, συνεχίζω εδώ στο ρυθμό. Αυτός είναι ο σνός, εδώ ότι είναι φωτεινό. Καθώς πρέπει το φως εδώ στο πρόσωπο. Και από εκεί το κοινό είναι στο σκότος. Λοιπόν το δίνω εδώ μένει το μπροστό. Θέλω απλώς εδώ πέρα και να αφαιρθώ. Μαζί με τον Ορέστη.